Από κάποιους είχε προδοθεί ότι στο κομμένο συναντιούνται οι αντάρτες. Την ώρα που ήταν μαζεμένοι στην πλατεία, έρχεται ένα γερμανικό τζιπ με 3 Γερμανούς. Στη στροφή έπεσε σε ένα χαντάκι και όσο οι Γερμανοί προσπαθούσαν να βγάλουν το τζιπ από το χαντάκι, οι αντάρτες πρόλαβαν και έφυγαν. Όμως οι Γερμανοί τα είδαν όλα. Πήραν και φωτογραφίες στους αντάρτες με τα όπλα. Ύστερα τα όπλα τα πήραν οι γυναίκες, τα βάλαν στις ποδιές τους και τα κρύψαν. Την άλλη μέρα άδειασε όλο το χωριό. Πήραν οι χωριανοί τρόφιμα και πήγαν στα χωράφια να κρυφτούν. Φοβήθηκαν. Όμως αφού δεν έγινε τίποτα, ξαναγύρισαν στα σπίτια τους. Την άλλη μέρα, Κυριακή 15 Αυγούστου, είχαμε πανηγύρι και όλος ο κόσμος πήγε κανονικά στην εκκλησία. Πάλι δεν έγινε τίποτα. Το βράδυ ξεκίνησε ένας γάμος στο σπίτι της νύφης και ο κόσμος γλένταγε μέχρι το πρωί. Πριν καλά ξημερώσει, οι Γερμανοί είχαν βάλει παρατηρητήριο πάνω στην εκκλησιά και είχαν κυκλώσει το χωριό χωρίς να τους πάρει κανένα σκαμπέρι. Μόλις δόθηκε το σύνθημα, άρχισαν να πυροβολούν ό,τι έβρισκαν μπροστά τους. Παιδιά, σκυλιά, ό,τι ζωντανό κινιόταν. Και πρώτο τον παπά που είχε μείνει μέχρι αργά στο γάμο και γύριζε τάμφια στην εκκλησία. Εκείνη την ώρα γέναγε μια γυναίκα και έσκουζε. Την ξεκύλιασαν. Βάλανε φωτιά στα σπίτια. Βγήκαν μαύροι καπνοί και δεν έβλεπαν οι Γερμανοί τον κόσμο που πήγαινε προς τα Νάχουμα. Ήταν ένας ψηλός χωμάτινος φράχτης που εμπόδιζε τα νερά του άραχθου όταν πλημμύριζε να έρθουν προς το χωριό. Εμείς μέναμε παρά έξω. Ο πατέρας άκουσε τους πυροβολισμούς. «Τι να κάνουμε? Αν φύγουμε θα μας κλέψουν», είπε. «Ίσως έρχονται να μαζέψουν τρόφιμα». «Φύγε εσύ», του λέει η μάνα. «Μπορεί να έρχονται να μαζέψουν τους άντρες». Και έφυγε ο πατέρας. Έφυγα κι εγώ με την αδερφή μου. Έμεινε η μάνα άρρωστη, με τα 2 μικρά μου αδέλφια, άρρωστα κι αυτά από ελονοσία. Τα 2 μεγάλα μου αδέλφια ήταν ήδη με τους αντάρτες. Άμα ήρθαν οι Γερμανοί στο σπίτι, η μητέρα βγήκε έξω με ένα τσεκούρι να γλιτώσει τα παιδιά της. Τη σκότωσαν και έβαλαν φωτιά στο σπίτι. Γέμισαν τα σπίτια και τα χαντάκια σκοτωμένους. Στο γάμο τους σκότωσαν όλους. Νύφη, γαμπρό, συγγενείς, όλους. Με πολυβόλο. Στο διπλανό σπίτι κλαίγανε την κόρη τους που σκοτώθηκε. Τους ξέκαναν κι αυτούς. Μόνο λίγοι πρόλαβαν και κρύφτηκαν μέσα στις καλαμιές και στα κυπάρια. Εγώ πήγα με την αδελφή μου στα Νάχουμα μαζί με τους άλλους. Αλλά πού να πάμε? Το ποτάμι ήταν πολύ βαθύ. Μπήκαμε σε μια βάρκα 35 άτομα. Γύρισε η βάρκα και πνίγηκαν οι 17. Προχωρήσαμε ανάκρη άκρη στο ποτάμι, με τις σφαίρες να έρχονται εξώφαλτσα και τους καπνούς να μας σκεπάζουν. Βρήκαμε ένα βαθύ και περάσαμε. Πέρα στο νεοχώρι, όλοι μαζί. 300 άτομα. Μας βάλανε σε κάτι καλύβες και μας δώσανε λίγο ψωμί. Έρχεται ο πατέρας μου και μας λέει: «Θέλετε να δείτε τη μάνα σας τελευταία φορά?» «Θέλουμε», λέμε. Μετάνιωσε. «Καλύτερα να τη θυμάστε όπως την ξέρατε. Πάω να τη θάψω, να μην τη φάνε τα σκυλιά». Τα παιδιά ήταν κάρβουνο. Τα ξεχώρισε ο πατέρας από τον μπόι. Το μεσημέρι φύγαν οι Γερμανοί και άφησαν πίσω τους
317 σκοτωμένους και καμένους. Το καλοκαίρι μείναμε στα χωράφια, κάτω από μια σικιά. Τα στάρια καμένα κι αυτά τα μαζεύαμε μισοκαμένα. Τι να τρώγαμε. Ύστερα φτιάξαμε καλύδες και μείναμε κοντά 2 χρόνια. Τότε μου έκαναν ένα προξενιό. Μου λέει ο πατέρας, παντρέψου, να έχεις ανθρώπους. Εμείς πάει, ξεκληριστήκαμε. Παντρεύτηκα και έκανα 2 παιδιά. Τέλειωσε ο πόλεμος, άρχισε ο εμφύλιος. Αδελφός στον αδελφό. Η αδελφή μου έφυγε στη Ρουμανία. Ο ένας μου αδελφός και ο πατέρας ήταν με το ΕΑΜ. Τον άλλον τον είχε στους Μάιδες ο Εδές. Τον άντρα μου που δεν είχε ακόμα υπηρετήσει τον κάλεσαν τότε στο στρατό. Τον έβαλα στην πρώτη γραμμή. Πολεμούσε. Τα αδέλφια μου, τον πατέρα και τους θείους μου. Σε ένα βράδυ μέσα μας πήραν οι αντάρτες όλα τα ζώα και ένα δαμάλι. Μείναμε χωρίς ένα ζωντανό και τη φοράδα την είχε χτυπήσει ο Βίδα. Το πρωί δεν είχα τίποτα να δώσω στα παιδιά μου. Ο στρατός βομβάρδιζε συνέχεια το χωριό. Έφευγε ο κόσμος στα βουνά να κρυφτεί. Μέναν τα χωράφια παραιτημένα και αθέριστα. Μας κυνήγαγαν. Από τη μια ο στρατός, από την άλλη οι αντάρτες. Κρυβόμασταν από εδώ, κρυβόμασταν από εκεί. Γίναν οι νοικοκυρέοι διακονιαρέοι. Μάθαμε για το χαμό των αδελφών, για του Εαμίτ και του Εδεσίτη. Από τίνος τάχα το χέρι να πέσα. Μπορεί και από του άντρα μου, μπορεί και από τα αδερφού μου. Ολική μου θέα, γλυκύτατο